Πάμε. Κάθε φορά που χάνομαι μέσα στις σκέψεις τρελαίνομαι. Όχι πως με ενοχλεί. Όχι. Φώνας και όλα δεν μαλάκα. Δεν είναι ωραία. Γελάω σπάνια τελευταία. Δεν κοιμάμαι καλά. Δεν έχω να σου πω τα νέα μου. Έχω χαθεί με την παρέα μου και νιώθω κακός, νιώθω πάγος. Να σπάσω, περιμένω πάντως. Είναι μυστήρια η χώρα των δάκρυων. Την επισκέπτομαι, αυτό είναι δικό μου μείον. Κάτι γίνεται, καθυστερώ και χάνω πτήσεις. Κάθε μου σπίνω την αγάπη στις αφήξεις. Κλείνομαι στον εαυτό μου, στην απομόνωση. Μαζεύω στην καρδιά μου δυνάμεις για μεταμόρφωση. Έμαθα να δίνω την αγάπη, μη φοβάσαι. Εκεί θα είμαι αν με χρειαστείς να το θυμάσαι. Δεν υποκρίθηκα ποτέ, δεν παίζω ρολούς. Δεν παίζω με συναισθήματα και βολοβούς. Κάθε φορά που χάνομαι γυρίζω πίσω. Βαδίζω σε δρόμους και σβήνω φοβούς. Δεν υποκρίθηκα ποτέ, να το θυμάσαι. Θα μείνω δίπλα σου, φτάνει κοντά μου να σε. Κάθε φορά που χάνομαι γυρίζω πίσω. Βαδίζω σε δρόμους για να μην φοβάσαι. Αφήνω το πως αγαπώ στην άκρη. Μεγάλωσα με αξίες. Όσοι με θέλουνε και δίνουν αγάπη καθόλου δίπλα μου για να περάσουμε δυσκολίες. Να μαζέψουμε δυνάμεις, να πεθάνω τι φοβίες. Γύρω από έρωτα, καυτές, αγκαλιές, φιλιά. Μη μου γαμάτε την καρδιά, είμαι πέρα ακόμα. Οι φίλοι μου που νοιάζονται αληθινά είναι λίγοι και έχω κάνει μαζί τους κάθε βιώμα. Κάθε πόρτα στην Αθήνα, κάθε γκολ, κάθε ρήμα. Κάθε συμβουλή που πήραν και έδωσαν σε κάθε βήμα. Είμαι ο Χριστός και εγώ τα λέω κύμα. Κι αν με προδώσατε σκεφτείτε το είναι κρίμα. Δεν υποκρίθηκα ποτέ, δεν παίζω ρόλους. Δεν παίζω με συναισθήματα και βολοβούς. Συνέχισε! Συνέχισε! Έχω την αντίβαση ότι κάποιοι με σέβονται σαν άνθρωπο. Άσε τους φετάπη και τον άσαρκο. Έχω την έννοια οικογένεια σημαία. Όχι την πατρίδα μου γαμώ την νεολαία. Όχι γραφή σε διευθύνσεις ηλεκτρονικές. Καταδύσατε ότι συγχαθήκατε, γίνατε. Κάπου χαθήκατε, το γυρισμό δεν πήγατε. Αναρωτιέμαι, πρέπει να στεναχωριέμαι. Έχω πληγώσει, δεν ξεχνιέμαι. Μωρό μου χάθηκες, φίλε μου χάθηκες. Ό,τι νιώθω γράφω, συγγνώμη μα δεν γράφω. Έλα, συνέχισε. Το καλό, το καλό. Σε δύσκολες καιρικές συνθήκες, βροχή, χιόνια, παγωνιά, αέρας και μας δυσκόλεψε στην ηχογράφηση. Όσοι θέλουν να το ξαναγραφήσουμε να έρθουν. Οι υπόλοιποι μπούλο. Δεν υποκρίθηκα ποτέ, να το θυμάσαι. Θα μείνω δίπλα σου, φτάνει κοντά μου να σε. Κάθε φορά που χάνομαι γυρίζω πίσω. Βαδίζω σε δρόμους για να μην φοβάσαι. Έξω. Δώσω ρε. Φτάνει σε δραβάς κι άλλο βίντεο.